σύμφωνα με τα τελευταία προγνωστικά στοιχεία, ενώ πριν από λίγα 24 ώρα, πριν από ένα 24ωρο, φαινόταν ότι και ανήμερα των Χριστουγέννων ο καιρός ήταν καλός για τις περισσότερες περιοχές της χώρας. Έχουμε μια αλλαγή της τελευταίας στιγμής, όπου τα τελευταία δεδομένα δίνουν ότι η κακοκαιρία, δηλαδή το κρύο ουσιαστικά, οι βροχοπτώσεις σε αρκετές περιοχές της χώρας και χιόνια όχι μόνο στα ορεινά αλλά και σε ημιονές περιοχές θα έρθουν ανήμερα των Χριστουγέννων και όχι στις 26 του μηνός όπως φαινόταν πριν από λίγες μέρες. Έτσι λοιπόν, με τα νέα δεδομένα, μέχρι και τις 24 του Δεκέμβρη ο καιρός θα είναι καλός για τις περισσότερες περιοχές της χώρας. Δεν θα έχουμε βροχοπτώσεις, τουλάχιστον για τα περισσότερα τμήματα, και θα έχουμε μεγάλα διαστήματα με ηλιοφάνεια, με τον υδράγυρο σταδιακά να ανεβαίνει και να φτάνει τους 16 με 17, τοπικά 18 βαθμούς Κελσίου στις παιδινές υπηρετικές περιοχές. Από το βράδυ όμως της 24ης του Δεκέμβρη φαίνεται ότι ο καιρός θα αρχίσει να αλλάζει, αρχίζει γενομένης από την Βόρεια Ελλάδα, και έτσι θα ξημερώσει ανήμερα των Χριστουγέννων με άστατο καιρό στην Βόρεια Ελλάδα, παγωνιά, κρύο και ενδεχομένως κάποιες τοπικές χιονοπτώσεις όχι μόνο στα ορεινά αλλά και σε περιοχές ημιορεινές. Με γρήγορη βελτίωση όμως του καιρού εκεί ως προς τα φαινόμενα θα παραμείνει το κρύο, και από το μεσημέρι των Χριστουγέννων και στη συνέχεια τα φαινόμενα θα περιοριστούν στα κεντρικά και νότια τμήματα της χώρας, όπου θα εισέλθει και εκεί κρύο. Οι ψυχρές αέριες μάζες δηλαδή κατά τη διάρκεια των Χριστουγέννων ανήμερα της 25ης του Δεκέμβρη θα επηρεάσουν και τις κεντρικές και νότιες περιοχές της χώρας, κυρίως τις υπηρετικές περιοχές, με βροχές, πιθανές χιονοπτώσεις όχι μόνο στα ορεινά αλλά και σε ημιορεινές περιοχές, φαινόμενα τα οποία θα διατηρηθούν σύμφωνα με τελευταία στοιχεία και στις 26 του Δεκέμβρη, κυρίως όμως στα ανατολικά προσύνεμα, όπως λέμε, της υπηρετικής χώρας, δηλαδή σε περιοχές της Ανατολικής Θεραιάς, της Εύβοιας, της Ανατολικής Πελοποννήσου, σε Κυκλάδες και Κρήτη, όπου σε αυτές τις περιοχές θα είναι αισθητό το κρύο. Βέβαια σε όλη τη χώρα θα είναι αισθητό το κρύο, ωστόσο σε αυτές τις περιοχές θα έχουμε φαινόμενα με τοπικές βροχές και χιονοπτώσεις όχι μόνο στο ορεινά αλλά και σε ημιορεινές περιοχές. Άρα λοιπόν, ανακεφαλαιώνοντας, μέχρι και τις 24 του Δεκέμβρη ο καιρός θα είναι καλός για τις περισσότερες περιοχές της χώρας, και με το ξεκίνημα της 25ης Δεκέμβρη, σύμφωνα με τα τελευταία προγνωστικά στοιχεία, στην Βόρεια Ελλάδα θα μπει κρύο, τοπικές βροχές και χιονοπτώσεις όχι μόνο στο ορεινά αλλά και σε ημιορεινές περιοχές, με τα φαινόμενα να απασχολούν και τις υπόλοιπες κεντρικές και νότιες περιοχές της χώρας από το μεσημέρι πια των Χριστουγέννων και στη συνέχεια. Και βέβαια ο καιρός θα παραμείνει άστατος και στις 26 του μηνός, κυρίως στις ανατολικές και νότιες περιοχές της χώρας. Από τις 26 τώρα του Δεκέμβρη και στη συνέχεια υπάρχει διχογνωμία μεταξύ των προγνωστικών μοντέλων, που πρέπει να περάσουν, όπως είναι λογικό, κάποιες μέρες για να δούμε ακριβώς πώς τα φαινόμενα θα απασχολούν και τις επόμενες μέρες τις περιοχές της χώρας μας. Πάντως το κρύο φαίνεται να επιμένει για 2 με 3 μέρες μετά τα Χριστούγεννα για τις περισσότερες περιοχές της χώρας, όμως αυτό θα το δούμε τις επόμενες ημέρες.